Η ώρα είναι 5 και 17 και ξεκινάμε. Που κάτω. Έτοιμες! Από τον προορισμό. Έχεις Άγιο να σελήνη. με θωρείτε ουλί. Είναι να σκοτώ. Άντε. Α, θέλει. Θέλεις σελήνη. Φαίνεσαι τέλεια στο βίντεο. Είσαι τέλεια. Γράφεις Πάει τέλεια. παράπονο το άσπρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, όντως. Βλέπω κάτι ωραίο πάντως. Να σε σελήνη, είναι εντύσσο εδώ κάμε. Όντως! Ναι, δούμε, έχεις σελήνη. Κάμε το με τον ήχη σου. Λοιπόν, όχι, δεν έχει κάποια σελήνη. Α, Νόμιζα να το δω. Μαράκι, γιατί μπαίνεις μπροστά και μου κόβεις το Συγγνώμη. βίντεο. Περίμενε. Είμαι έτοιμη. Μπορεί να είναι στη μέση ξα. Άνηθη μου που το γράψα. Και βάζετε. Είδες τελικά δεν θέσεις μέσα. Καθόλου όμως. Είσαι χαρούμενη. Να πάμε στο χωριό του Παπάη. Αλήθεια. Ναι. Και να έχεις ένα πλάι. Είσαι έτοιμη? Πάνε έτοιμοι. Να παρτάρουμε. Λοιπόν, ανοίγουμε το φάκελο πρώτα. Τον Πες φάκελο. ναι, open the... Ελπίζω να έχει λεφτά μέσα. Μπορεί και εγώ έσχισα, δεν μπορώ. Είναι καλή πακέτα σου, Μαρία. Πώς τα κάνω. Ευκάλλω το. Ευχαριστώ, ναι. Είναι λεφτά. Κοίταξε, μπορεί να έχει... Είδες, έχει λεφτά. Δεν σκέφτηκαμε να όλα μέσα. Ξεκινάει εξάμερο. Ναι, φυσικά είναι διαφορετικό. Να πάμε δεύτερο προορισμό, να το ξέρω. Όχι, όχι, όχι. Σύνο. Εσείς γράψαμε. Να πάμε σε διαφορετικούς προορισμούς. Εγώ δεν έχω άλλο. Είναι το ρυθμό που γράψα, αγάπη. Κάτι άλλο που γράψα. Είναι φυσικά είναι κάτι διαφορετικό. Τι έγραψες πριν, Μαρία? Είσαι ροσβήνικο, μα. Καλά, δεν φαίνεται. Είμαστε που έχουν κολλητούρα. Η Μάλτα ήταν μια φάρσα. Θα πάμε στο Δουβάι. Όχι, να μην να πάμε. Να πάμε ένα μάλι. Αλήθεια. Είναι για το vlog αυτόν. Είμαστε στο αεροπλάνο και πάμε μπρος. Μόλις φτάσαμε. Βγαίνουμε, πάμε στη Μοσκίτα που είναι το exit. Είμαστε Στην Νάπολη. μετά από αρκετές δυσκολίες βρήκαμε το ταξί και πάμε. Είναι ο φίλος μας ο Άρκος. Ο κυριούλης νόμιζε ότι εμείς ξέραμε ότι θα πάμε στην Νάπολη, ότι πρέπει να πάμε κάτω στο Ιτουόλιο που είχε περίπου καμιά χιλιάδες αυτοκίνητα, να ονεύουμε. Ναι, έτσι οδηγούν στην Νάπολη. Diego Maradona. Μα δεν μπορώ να το πω τώρα. Maradona. Πιστεύαμε ότι είναι εδώ. Τελικά είναι εδώ και έχουμε και πόρτα, λέει. Είναι very. Α, πως είμαι Βαρκελόνη.
Γιατί έπρεπε, γιατί Τι βλέπουμε? Πολύ ωραία. Ένα κάστρο. Είναι ένα κάστρο. Όχι, τώρα είναι τάκι. Κρίμα. Δεν προλαβαίνω να βρω. Όχι. είναι δυνατόν Ιταλή. Κάτσε. Ναι. Γιατί? Ένα λέω στην τα ρούχα μας. Και επειδή είναι καινούριο. Όχι, αλλά επειδή να ξαχωρίσουμε λεφτάκι και είναι άλλα ρούχα. Γεια. Buongiorno! Δεν euro glasses. Έχει πάρει ήδη η Μαργαρίτα. Δεν ξέρω αν θα πάρει. Μπορεί να πάρει η Μαρία Πίτα. Τέλειο. Ζει ο Μαραντόνα. Δεν ζει. Το 20 πέθανε. Θεός χορεύει. Αυτό ή αυτό είναι το γκράφιτι του Μαραντόνα. Εδώ βλέπουμε. Αλέξ, γύρισε. Wow! Τέλειο! Next destination, good morning. Φούρνο. Ναι. Πάμε μετρό. Πάμε Σαλέρνο. Vamos a empezar. Ήθελα και καφέ. Αγάπη, σας είπα ότι και πίνω και καφέ ήθελα. Απλά δεν είχαμε χρόνο να κάνουμε αυτό το πράγμα. Εντάξει, εσείς φύγατε και πήρατε. Τίποτα. Σκέφτομαι να παίρναμε 7 κορές για καφέ. Όχι, ισχύει αυτό. Ακριβώς. Δεν είπα ότι δεν πίνω. Άγια. Μαρία, πες μας τι κάνεις για πρώτη φορά σήμερα. Μπαίνω πρώτη φορά σε τρένο. Πώς σου φαίνεται, πέραν από το ότι έχει λίγο τόπο για τις βαλίτσες. Πώς μου φαίνεται. Εντάξει, αλήθεια και εγώ το πρώτο που σκέφτομαι είναι ότι είναι ανέτα, πολλά ανέτα. Να ταξιδεύει συχνά με τρένο. Ναι, ναι. Για να αλλάσει σαν φορά, δεν θα με χάλα. Μα παιδιά. Να πάμε, ναι. Να πάμε. Εντάξει. Like. Night, darling. Φτάσαμε. Σαλέρνο. Έτοιμε. Beautiful Salerno. Και εγώ πια μου βράει και πεθαίνω. Βράει. Βράει. Πάμε για Νάπολη. Έχει πίσω ωραίο background. Ναι, φαίνεται bubble tea, φαγητάκι
Και καφεδάκι το δεύτερο της Κατερίνας, αλλά Αφού το πρώτο δεν το ήπια. ναι. Δεν είπαμε απλά την ντομάτα μου. Άρεσε το view. Το μόνο που πούμε είναι να μην είναι νόμο. Δεύτερο view που άρεσε με τη Μαρία. Λάτε. Πριν μας. Ήθελα να σου πω εσύ γιατί δεν βάλες αυτό. Παίρνεις ακόμα. Κατερίνα, διάβασε λίγο το με... Διδασκά που θέλω για τη ζωή μου. Burgers. 4 euros. Λοιπόν. Να ξέρεις όμως ότι. Έλα, με ένα φανεσί, με ένα χωρισμένο, θα σε βγει εικόνα μαζί που είδατε. Να ξέρεις όμως ότι να πρέπει να περιμένεις. Γιατί? Να έρθει κανένας άντρας. Θέλεις ξαπρώνει κιόλας. Αλήθεια. Ναι. Θα έρθει κανένας πάνω σου, με ένα φανεσί. Την κορονουάν της έχουμε δει. Έβαλα την κοτσίνη. Εντάξει, να σου τη βάλουμε. Να σου τη βάλουμε, καλό μου. Όπως την τυφλή μου. Φοβούμαι. Δεν ξέρω. Ready? Περιμένε να πληρώ το κινητό. Κάντε το σύνορα να καθαροτάλει. Έλα. Σκέψου ότι είναι του Παναγιώτη. Let's go to Amalfi. Το Ολύμπο η Κατερίνα. Ένα view καταπληκτικό από πίσω. Let's go to Amalfi. Βρισκόμαστε. Θα σου πω ότι να βγάλετε σε πιο ωραίο. Ναι, τώρα είναι πιο ωραίο. Είμαστε στο Αμάλφι. Μάλφι! Δείξε μας πόσο μεγάλος είναι ο καφές σου. Wow! Άρεσε σου, α? Τρώμε κάτι. Περιμένουμε reviews. Κάτι με κοτόπουλο. Ήταν αυτό τώρα μια τυλιχτή πίτσα με κοτόπουλο λίγο μέσα. Λίγο, πολύ λίγο. Και μακαρόνι cheese νομίζω είναι το άλλο. ναι, Τηγανιτό. Ναι. Ωραία. Honest review. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Φτάσαμε. Εδώ μας κοιτάμε. Basura. Positano welcomes us with a lot of stairs. Καλά είναι. Με τέτοιο view, αυτό το view μας άρεσε. Να και να. Φαίνεται σαν
Απόψε πώς θα φαίνεται το μαλλί. Σαν να με έχει λείψει ο κάσικος. Έτσι ότι σε αναγκάζει τώρα η Μαρία να κάνεις. Βάλει με να κάνω screen record το βίντεο που ήβρα για να βγάλουμε φωτογραφίες σε αυτό το σημείο, γιατί μισού μου έναν της ανήμπρα. Γιατί Μαρία? Είναι ο μόνος άνθρωπος που λέει... Δεν είμαι ο μόνος άνθρωπος. Είσαι ο μόνος άνθρωπος. Ναι, δεν ψεύτησα μόνος μας το λάδι. Από Stranger. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Αμέ λεμονάτο εδώ στο ποτσί. Ωραίο. Να σας καιρώνω τα ταξίδια και να πηγαίνουμε free. Πόσο ωραίο είσαι, Positano. Buonasera. Επειδή είμαστε τσιγκουνιές, 10 ευρώ δεν πληρώνουμε. 10 ευρώ. Oh my god, είναι τέτοια πελή ρε. Ναι, άκου, έχω βγάλει τέλειο story. Ναι, πρέπει να στο κάγκελο να βγάλουμε Πήγαμε story. το TikTok, ο Ναι, κόσμος είναι exact. παλαβός. Για να δεις τούτα τα μία. Minions! Tonight we steal the moon! Μας αρέσει. Εν τέλεια. Ναι. Και πρέπει να... Honest review, please. Στην νύχτα για να δούμε sunset. Φανταστείτε τον Ήγιο λίγο πιο κάτω. Εντάξει. Positano approved. Approved. Ωραίο. Out of 10, πόσα βάζουμε? Εμένα μου αρέσει γιατί ακόμα είναι ύπρα σουβενίρ να αγοράσεις, δεν νιώθω καλά. Πάλι με τα σουβενίρ. Πόσες ώρες κάναμε σε σουβενίρ? Πάμε σε σουβενίρ, please. Θέλω να αγοράσω, ακόμα είναι αγοράσα. Τις μοιάζεις. Όντως. Όντως. Εντάξει, πάμε, ναι. Κυρία Πέκη μου, ο πλούσιος δεν θα είναι εδώ με τους φτωχούς. Κάπου εκεί θα είναι. Εκεί με κάποιο κότερο. Έχουμε τελειώσει το trip μας το σημερινό στο Positano. Περιμένουμε το πλοιάριο μας. Μας έχει αρέσει πάρα πολύ το Positano. Definitely recommend. Κατερίνα, πες τι έχεις κάνει? Ήρθα πρώτη να παραθέσει, δείξε και την ουρά για να έχουμε θέα. Στο Positano είμαστε πρώτοι να κάτσουμε μπου πάνω αριστερά. Από follow image είναι για μένα. Ναι. Ναι, θέλω τα. Τι εννοείς, εν ούλα στην Νεφέλη. Είχα 4 εδώ. Έχει φτάσει. Φεύγουμε. Πάει Παναγιώτη, φεύγουμε από Positano. Πού φτάσαμε? Σαλέρνο. We are back. Πάμε να πάμε McDonald's. Έφτασε μας. Εγώ ανυπομονώ πώς και πώς 8 μήνες να έρθω Ιταλία για να πάω να φάω McDonald's. Ναι, θα πάμε να φάμε McDonald's. Δηλαδή, Πρέπει να δοκιμάσουμε τα McDonald's σε οτιδήποτε άλλο. όλων. Εγώ είπα να πάω για σούσι, λέω μου
Σούσι στην Ιταλία. Τα McDonald's, αλλά McDonald's όμως θέλουνε, καταλάβες. Δηλαδή, έλεος. Γιατί σούσι. Ναι ρε κουμπάρε. Τα McDonald's τουλάχιστον είναι διαφορετικά. Ναι, τα σούσι δεν είναι τόσο παχυντικά τουλάχιστον όπως τα άλλα που τρώμε. Να φάεις σαλάτα. Ακριβώς. Bye. Πώς είναι η φάπα? Πατσό. Ο Πάτσος. Πατσός. Όχι, ο Πάτσος. Ο Πάτσος. Και εγώ τι κάνω? Κορυβολάτος να το πω. Έτσι. Πατσά. Ότι απέμεινε από τον Bright Same Penis Forever Beat. Έτοιμες να παίξουμε The Pin the Banana. Έλα, κόλλα το. Μπράβο, καμάρι μου! Πέθασε. Να με πάω. Όχι. Πάει και κολλάς, Ίσα. κολλάς. Α, εντάξει. Άντε. Έλα, πάμε. Πάησε. Τσαμί, κόλλα το. Όλα και Ωραίο. Ξεκινήσαμε και φεύγουμε. Goodbye apartment. Πιάσαμε πρωινό από τον Μπούκο που εντάξει, δικαιόμαστε τα μισά πράγματα. Η Μαργαρίτα αναγκαστικά πλήρωσε 1 ευρώ για τον καφέ και είναι και απέσιος. Τώρα θα το έχω για πάντα στη κάμερα. Θα σε δώσω 4 μήνες. Ναι, θα περάσουν νερά. Πάτησε μου τώρα, I'm sorry, I'm not real. Διαβάζω τα μικρά με τα σου. Έτοιμες για αεροδρόμιο. Μέντε να τις Φτάσαμε. Νάπολη. Πάει Νάπολη. Έχουμε τουλάχιστον 2 ώρες καθυστέρηση και καθόμαστε κάπου εδώ σαν τα φτωχαδάκια. Είναι χαμός. Ήβραμε έναν τόπο έτσι κλειστούλη για να κάτσουμε. Εγώ θέλω να πω ένα μήνυμα. Αυτό είναι η τελευταία φορά μέχρι να γίνουν όλοι οι υπηρεσίες, τουλάχιστον εγώ. Για να μπορώ να σας παίρνω από την κοινή με το private jet. Εγώ έχω ήδη ξεκινήσει την καριέρα για να γίνω YouTuber, να μας παίρνουν σε ξενοδοχεία free. Θέλω για τα 30 σου γενέθλια όπως η Τούνη να με πάρεις. Τι είναι που σε πήρε? Ντουμπάι, όχι. Μαλτίδες. Όπου θέλεις, μακάρι να γίνουμε όμως πάτε. Τουαλέτα. Μετά από πόσες ώρες καθυστέρηση? 2 ώρες. Ναι. Είναι ακριβώς 2 ώρες καθυστέρηση. Ακριβώς Τώρα 2 ώρες. μπήκαμε στο λεωφορείο. Στο λεωφορείο. Και απογειωθήκαμε. Άρα 2,5 ώρες καθυστέρηση σίγουρα. Cancel Ryanair. Ναι, ναι. Well,
το οποίο γράφει Νάπολη και βλέπετε τα... αυτό. Έτσι ώστε αν με ρωτήσει κάποιος πώς πέρασε στην Νάπολη, θα του δείξω το φλιτζάνι. Βλέπετε την αηδία του φλιτζανιού. Την αηδία. Ναι, μπλιάχ, αναρωτιέται. Εδώ αναρωτιέται γιατί στο Νάπολη. Εδώ αναρωτιέται... Εδώ κάνει πλάνα για το Σαλέρνο. Μαρία, πας καλά. Και έτσι πήρα αυτό το φλιτζάνι. Κάποια μέρα... Το οποίο βγάζει vibes Νάπολης. Vibes Άμα. αηδίας. Vibes δρόμου ολόμαυρου. Μυρωδιά. Αμάνα μου. Ξανακάμε την μυρωδιά.